Γεια σας, είμαι ο Θάνος Πάοκ και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube, αν καταφέρω να τα ανεβάσω, και σαν πρώτο βίντεο θα παίξω το Happy Wheels, που είναι από τα πιο γνωστά παιχνίδια του κόσμου. Του κόσμου! Αρχίζουμε. Oh my friends, man. Ξέρετε, το βίντεο μπορεί να είναι λίγο fail, γιατί σαν πρώτο βίντεο, καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε. Έχω άγχος. Και fail. Έξι άλλο παιχνίδι. Win! Not! Oh my god. Όλα μέλλον. No melon. No melon. No more melon. Restart. Nothing. Τέλος πάντων. Μετά πάμε Oldman. Που βρίσκεται Τρατ. Πας πάρουμε τη χοντρούλα. Καουντιλίδι. Αου, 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 αου. Never. Never give up. Ναι, change character. Απόκριση. Τέλος πάντων. Somehow, some way. Kill them all. Μ' αρέσει. Kill them lol. Έλα. Αχα. Μάλιστα. Καλύτερα να άλλαζα. Δεν γίνεται να αλλάξω χαρακτήρα. Καλά. Exit. Σας ξαναλέω, το πρώτο μου βίντεο. Don't move. Santa Claus is coming for you. Χίλια κομμάτια! Yay! Oh my god. Change character. Mama. Wait. Μπαμπά! Μην ανησυχείς, γέμο, εγώ ζω. Ποιος να είστε, μπαμπά? Μπαμπάκα ζω. So, let's restart. Oh, man. Ξεβούσκωσε η ρόδα μου. Oh, yeah. Νίκη! Yay! Δεν το περίμενα να δω τερματισμός. Jetfall Epic. Oh yeah, oh yeah. Somehow, some way. Χωρίς κεφάλι. Μόνο το σώμα μου έχει απομείνει, κυρίες και κύριοι. Τι γίνεται τώρα, πέφτω? Τώρα πέφτω. Απίστευτο θέαμα. Όχι! Restart. Και χορεύουμε και breakdance. Τέλος πάντων. Pro Obstacle Course.
Oh, τα καρφιά μου έχουν μπει μέσα βαθιά. Μπαμπά, κάνει υπομονή. Εσύ σκάσιγε μου γιατί είσαι μια χαρά. Μπαμπά. Δεν θέλω κουβέντες. Μπαμπά, γιατί πάμε τζάμια. Γε μου, εγώ σταματάω. Ντάνιε. Oh no. Αου. Ναι. Ποιο να παίξουμε? The Big Ball Fall. Oh yeah. Αχα. Wee. Είχα. Είχα. Ταταρά. Όχι ρε. Ατύχησα. Welcome to my first level. Ταραραραρara. And welcome to my first video, troll. Χια. Κόπηκα στη μέση. Yay. Sword throw. Oh my, ωραία. Ναι. Die. Έχουμε Evil Twin, Old Man, Stupid Teens, Billy Shell and Boulder. Die. Yay. Oh no. Die. Come on. No, again. Ha, old man. Die. I said die! Yay! Ha, υποφέρει. Sword throw magic. Oh yeah. Hey, το άλλο χέρι. Ωραία. Όχι. Πρέπει να σκοτώσω τον πάνω για να νικήσω. Τον πατάει χοντρή. Oh yeah. Βασικά πρέπει να σκοτώσω τον πάνω. Die. Ωραία. Hey. Τέλος πάντων. Μετά έχουμε το escape them. Σκουτεράς. Go fast. Oh no. I did it. Τέλος πάντων. Ναι, τι είναι όλο αυτό. Again. Μες στο κανόνι. Νίκη.
PewDiePie and Jack Sepp. Oh yeah. Where's PewDiePie? Catch fast. What? Hey, because I'm happy. What are you happy, man? I'm suffering. Yeah, you don't know how. Oh my god! Oh! Γιω από πίσω. Ναι, του θέλω. Όχι. What? Victory! Double. Hola! The hotel. Oh yeah, baby. Let's go. Shoot. Oh yeah. Yay! Bob the movie. Okay. Die. I die. What? Ahahaha. You're dead. You're dead. Who's dead? Me. Oh no. Και τελευταίο παιχνίδι για σήμερα. LOL. Play. What? Τέλος πάντων, δεν ήταν το τελευταίο για σήμερα. Το τελευταίο για σήμερα είναι το Wrecking Balls. I'm carrying like a wrecking ball. So. Oh, Wrecking Ball, Miley Cyrus, yeah baby. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Oh, really. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν θέλετε κάντε like και subscribe και γράψτε στα comments αν θέλετε να κάνω κι άλλο Happy Wheels. Γεια σας.